Παρακαλώ. Καλησπέρα κύριε Παύλο. Τι κάνουμε? Έλα, διακοπές κάνει. Καλύτερα. Ναι, καλύτερα. Λοιπόν, για πείτε μας μενού σήμερα. Σήμερα. Μισό λεπτάκι. Σήμερα. Τα ποδάκι με μακαρονάκι κοφτό. Μοσχαράκι κοκκινιστό. Κυρινό λεμονάδο έχει μείνει μία μερίδα. Και από εκεί μετά ψητά και τηγανιτά. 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 Σήμερα, τηγανιτά. Σήμερα, τηγανιτά. Σήμερα. Και κλασικά ομελέτα. Ομελέτα. Και κλασικά ομελέτα. Ομελέτα. Και κλασικά ομελέτα. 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 Έγινε καλέ μου. Έγινε καλέ μου. Έγινε καλέ μου. Έγινε καλέ μου. Ομελέτα. Έγινε καλέ μου. Ομελέτα. Έγινε καλέ μου. Ομελέτα. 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 Και κλασικά ομελέτα. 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 Και κλασικά ομελέτα.